Ο Φίλιππος ο Β, ο βασιλιάς της Μακεδονίας, δεν υπάρχει πια και όλο το βάρος πέφτει στο νεαρό γιο του, τον Αλέξανδρο τον Τρίτο, ο οποίος κληρονομεί το βασίλειό του. Παρόλο που ο Αλέξανδρος ανήλθε νεότατος στο θρόνο της Μακεδονίας, δεν του έλειπε ούτε η διοικητική ούτε η μαχητική εμπειρία. Αυτό γιατί το 340 π.Χ., 4 χρόνια πριν από το θάνατο του Φιλίππου, ο Φίλιππος έλειπε σε εκστρατεία και άφησε τοποτηρητή στην Πέλα τον νεαρό Αλέξανδρο, ο οποίος όχι μόνο κατέπνιξε την εξέγερση μιας τραγικής φυλής των Μέδων, αλλά ταυτόχρονα εντυπωσίασε τους Πέρσες αντιπροσώπους που είχαν επισκεφτεί την Πέλα με τις πλούσιες γνώσεις του για το περσικό κράτος. 2 χρόνια αργότερα, το 338 π.Χ., στη μάχη της Χερόνιας, ο Αλέξανδρος μόλις 18 ετών έπαιξε σημαντικό ρόλο στη νίκη των Μακεδόνων, η οποία έδωσε στο Φίλιππο την κυριαρχία ολόκληρης της Ελλάδας. Τώρα πλέον, σε ηλικία 20 ετών, ο Αλέξανδρος ανέρχεται σε ένα θρόνο, ο οποίος έμοιασε με καζάνι που έβραζε. Την περίοδο που ο Αλέξανδρος ανέβηκε στο θρόνο δεν αρκούσε να δείξει ευστροφία μόνο, αλλά χρειαζόταν και πυγμή. Ο τρόπος που αντιμετώπισε τα άμεσα ζητήματα αποκάλυψε έναν άνθρωπο γεννημένο να γίνει ηγέτης. Τα άμεσα ζητήματα ήταν 3. Αρχικά θα έπρεπε να εδραιωθεί στο θρόνο της Μακεδονίας και να καταπνίξει ενδεχόμενες ανατρεπτικές ενέργειες. Ο ιστορικός Πλούταρχος μας λέει ότι όταν ο Αλέξανδρος σε ηλικία 20 ετών παρέλαβε τη βασιλεία, ήταν περιτριγυρισμένος από μεγάλη ζήλια και κινδύνους. Οι αντιμαχόμενες φατρίες για τη διεκδίκηση του θρόνου ήταν πολλές. Μία φατρία ήταν υπέρ ενός γιου του Φιλίππου που είχε αποκτήσει με την Κλεοπάτρα, άλλη υπέρ του Αμίντα και άλλη υπέρ του στρατηγού Ατάλου και θείου της Κλεοπάτρας. Το δεύτερο ζήτημα ήταν η επανάσταση των Θρακών και των Τριβαλών που ήθελαν να υποφεληθούν από τη ρευστότητα της κατάστασης. Το τρίτο ζήτημα ήταν η στάση των υπολείπων ελληνικών περιοχών, στις οποίες λόγω του ευνίδιου θανάτου του Φιλίππου επικρατούσαν πάλι τα αντιμακεδονικά στοιχεία. Ο τρόπος με τον οποίο ο Αλέξανδρος αντιμετώπισε και τα 3 ζητήματα αποκάλυψε προσόντα όριμου ηγέτη. Ο στρατός, χάρη στην ομιμοφροσύνη του Παρμενίωνος και του Αντιπάτρου, στάθηκε στο πλευρό του. Και αυτό αποτελούσε μια απάντηση στις θεωρίες που ήθελαν τον Αλέξανδρο να έχει ανάμειξη στη δολοφονία του Φιλίππου. Η επίσημη άποψη που υιοθετήθηκε στην αυλή της Πέλας ήταν πως ο δολοφόνος είχε υποκινηθεί από τους Πέρσες. Έτσι, ως μία από τις αιτίες της μελλοντικής εκστρατείας του Αλεξάνδρου στην Ασία θα ήταν και το να πάρει εκδίκηση για το θάνατο του πατέρα του. Ο Αλέξανδρος στέφθηκε βασιλιάς σε τελετή που έγινε στις Αιγαίες, όπου παρευρέθησαν αντιπρόσωποι των ελληνικών πόλεων, τουλάχιστον αυτών που ήταν μέλη του κοινού των Ελλήνων. Ακολούθως, ο Αλέξανδρος φρόντισε να βγει από τη μέση ο Άταλος αλλά και ο Αμίντας. Βέβαια, αν ο Αλέξανδρος περιοριζόταν μόνο σε αυτό και δεν έκανε παραχωρήσεις στο λαό του, η θέση του στο θρόνο θα ήταν πάντα επισφαλής. Γι' αυτό στις Αιγαίες, σε μια λαϊκή σύναξη, εκτός από τη γνωστή δήλωση πως τίποτε δεν άλλαξε παρά μόνο το όνομα του βασιλιά, ανακοίνωσε την κατάργηση όλων των δημόσιων υποχρεώσεων των πολιτών εκτός από τη στρατιωτική θητεία. Αυτό ικανοποίησε σε μεγάλο βαθμό το μακεδονικό λαό που σήκωνε όλα τα βάρη των επιχειρήσεων του Φιλίππου. Αφού λοιπόν τακτοποίησε αυτά στη Μακεδονία, ο Αλέξανδρος έπρεπε να κινηθεί τώρα στη Νότια Ελλάδα. Τα νέα από τον Νότο ήταν ανησυχητικά. Ακόμα και η λαβωμένη Σπάρτη είχε ξαναρχίσει τις εδαφικές της διεκδικήσεις και η Αθήνα έμοιαζε με ηφαίστειο έτοιμο να εκραγεί εναντίον του Αλεξάνδρου. Ο ρήτορας Δημοσθένης, που όπως και ο Φίλιππος στην Αθήνα, έτσι και αυτός είχε τους δικούς του ανθρώπους στη Μακεδονία, έμαθε πρώτος την είδηση για την δολοφονία του Φιλίππου. Αμέσως δήλωσε δημόσια στους συμπολίτες του πως είδε στον ύπνο του τους Ολύμπιους να υπόσχονται κάτι καλό για την Αθήνα. Μόλις οι Αθηναίοι έμαθαν ότι ο Φίλιππος δεν βρισκόταν πια στη ζωή, ματαίωσαν τις εργασίες για την κατασκευή Αδριάντα προς τιμή του Φιλίππου και ακύρωσαν το ψήφισμα περί τιμωρίας για όποιον ραδιουργούσε εις βάρος του Μακεδόνα βασιλιά. Λέγεται μάλιστα ότι ο Δημοσθένης, ενώ εκείνη την περίοδο βρισκόταν σε βαρύ πένθος καθώς μόλις είχε χάσει την κόρη του, βγήκε στην αγορά της Αθήνας με εορταστική περιβολή και στεφάνι για να αναγγείλει το χαρμόσυνο γεγονός που σχετιζόταν με τον Φίλιππο. Ο Πλούταρχος μάλιστα αναφέρει πως οι Αθηναίοι έκαναν θυσία μετά την καλή πληροφορία και αποφάσισαν να αφιερώσουν στεφάνι στον Παυσανία, ο οποίος ήταν και ο φωνιάς του Φιλίππου. Πολλοί πλέον Αθηναίοι και φυσικά και ο Δημοσθένης πίστευαν πως η ισχυρή Μακεδονία ήταν δημιούργημα ενός μόνο ανθρώπου, του Φιλίππου, και αφού εκείνος πλέον είχε πεθάνει, το βασίλειο ήταν έτοιμο να καταρρεύσει. Ο Δημοσθένης πίστευε πως ο θάνατος του Φιλίππου θα αποτελούσε την απαρχή για μια σειρά αναταραχών στη Μακεδονία που θα επέτρεπαν τη γρήγορη ανατροπή του Αλεξάνδρου.
Την ίδια περίοδο, ο Αλέξανδρος, παρότι αισθανόταν έντονη την πίεση των Θρακών, των Ηλυριών και των Τριβαλών, προτίμησε να ξεκαθαρίσει πρώτα το έδαφος στη Νότια Ελλάδα. Έτσι, χωρίς να χάνει καθόλου χρόνο, κινήθηκε προς τη Θεσσαλία, όπου και έθεσε το θαυμάσιο θεσσαλικό ιππικό στη διάθεσή του και από εκεί και πέρα προς τον νότο κάνει πορεία θριάμβου, φτάνοντας στη Θήβα και ακολούθως στην Αθήνα. Ο Φωκίων, ένας από τους σημαντικότερους στρατηγούς των Αθηναίων εκείνη την εποχή, καταλάβαινε ότι ο Αλέξανδρος ερχόταν στην Αθήνα με απειλητικές διαθέσεις και θεωρούσε υπεύθυνο το Δημοσθένη. Έτσι, σε μια αντιλογία μεταξύ των δύο, ο Φωκίων είπε τα εξής στο ρήτορα: «Δυστυχισμένε, γιατί τέλος πάντων προσπαθείς να προκαλέσεις έναν άντρα ο οποίος επιθυμεί δόξα μεγάλη? Ή μήπως θέλεις, ενώ η φωτιά είναι τόσο μεγάλη και τόσο κοντά στην πόλη μας, να σηκώσεις τέτοιον άνεμο? Αλλά εμείς, ακόμη και αν θέλουν να χαθούν αυτοί που επιμένουν να μας έχουν στρατηγούς, δεν θα το επιτρέψουμε». Ο Δημοσθένης χλέβαζε τον Αλέξανδρο όπου και αν πήγαινε, αλλά εκείνος είχε διδαχθεί από τους δασκάλους του ότι όποιος θέλει να διοικεί, όποιος θέλει να είναι ηγέτης, δεν πρέπει να λογαριάζει τέτοιου είδους χλεβασμούς. Οι Αθηναίοι, υπό την επιρροή του Φωκίωνος, έστειλαν πρεσβεία να καταπραίνει τον Αλέξανδρο και μέσω αυτής να δηλώσουν φιλία προς αυτόν. Τώρα πλέον οι χλεβασμοί υποκλίνονται μπροστά στον Αλέξανδρο, και αυτό γιατί ανάμεσα στα μέλη της πρεσβείας ήταν και ο Δημοσθένης. Αυτό όμως προκαλεί ιδιαίτερη εντύπωση ήταν ότι ο Δημοσθένης δεν είχε καν τα κότσια να σταθεί μπροστά στον νεαρό βασιλιά, τον οποίο χλέβαζε μόνο πίσω από την πλάτη του. Ο Διόδωρος Σικελιώτης όμως γράφει ότι ο Δημοσθένης δεν ήθελε να εκτεθεί έναντι του Πέρση βασιλιά, διότι είχε λάβει από αυτόν πολλά χρήματα για να αντιπολιτεύεται τους Μακεδόνες. Βέβαια, οι φήμες για τις επαφές του Δημοσθένη με τον Πέρση βασιλιά είχαν οπωσδήποτε φτάσει στα αυτιά του Αλεξάνδρου. Ο Αλέξανδρος από την πλευρά του έδειξε διπλωματική ευστροφία, αγνόησε τους χλεβασμούς και τους πανηγυρισμούς των Αθηναίων για το θάνατο του πατέρα του και ζήτησε από τις πόλεις και φυσικά την Αθήνα να στείλουν αντιπροσώπους στην Κόρινθο, όπου θα γινόταν νέο συνέδριο. Το συνέδριο άρχισε τις εργασίες του το φθινόπωρο του 336 π.Χ. και όλες οι πόλεις έστειλαν αντιπροσώπους, εκτός φυσικά ποιας άλλης, της Σπάρτης. Στο συνέδριο όλες οι πόλεις απέδωσαν τιμές στον Αλέξανδρο, πιο πολύ όμως οι Αθηναίοι ήταν αυτοί που φρόντισαν να τον τιμήσουν. Όσο όμως ο Αλέξανδρος βρισκόταν στην Κόρινθο στα πλαίσια του Πανελληνίου Συνεδρίου, είχε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνάντηση με τον κοινικό φιλόσοφο το Διογέννη, αλλά δεν θα πω λεπτομέρειες σε αυτό το βίντεο, γιατί για αυτή τη συγκεκριμένη συνάντηση έχω κάνει ξεχωριστό βίντεο και θα το βάλω στο τέλος να το παρακολουθήσετε αν θέλετε. Ο Αλέξανδρος στο συνέδριο όχι μόνο απόλαυσε μεγαλύτερες τιμές ακόμη και από τον πατέρα του τον Φίλιππο, αλλά βρήκε και τις ελληνικές πόλεις σύμφωνες με αυτά τα οποία είχε προτείνει. Τώρα πλέον μπορούσε σχετικά ήσυχος να επιστρέψει πίσω στο βασίλειό του και να ασχοληθεί με τις απειλές που ερχόντουσαν από λαούς που βρίσκονταν στο βορρά. Καθώς ο Αλέξανδρος όμως επέστρεφε στη Μακεδονία, σταμάτησε στο μαντίο των Δελφών και διέταξε την Πυθία να ανέβει στον Τρίποδα και να δώσει χρησμό σε μέρα που δεν ήταν επιτρεπτό να γίνει. Το περιστατικό αυτό αμφισβητήθηκε σε νεότερους καιρούς, παρόλο που το επιβεβαιώνει και ο Διόδωρος Σικελιώτης. Πάντως, δεν θα πρέπει να αμφισβητούμε τόσο εύκολα μια πληροφορία που έρχεται πρώτα από τον Πλούταρχο, ο οποίος είχε υπηρετήσει για πάρα πολλά χρόνια ως ιερέας στους Δελφούς και σίγουρα θα είχε αρκετές πληροφορίες στη διάθεσή του για να αναφέρει ένα τέτοιο γεγονός. Σε πρώτη φάση λοιπόν, αυτά έπραξε ο Αλέξανδρος όταν ανέβηκε στο θρόνο της Μακεδονίας. Ωστόσο, ο Αλέξανδρος δεν θα μπορούσε να εκστρατεύσει εναντίον των Περσών αν δεν είχε πρώτα νικήσει τους λαούς τους οποίους περιστήχησαν τη Μακεδονία. Γι' αυτό και η εκστρατεία που διεξήγαγε ο Αλέξανδρος στη Χερσόνησο του Έμου, στη Βαλκανική Χερσόνησο δηλαδή, είναι πάρα πολύ σημαντική και όμως συχνά δεν της δίνεται η πρέπουσα σημασία, καθώς οι μελετητές ρίχνουν το βάρος στην εκστρατεία της Ανατολής και όχι σε αυτή της Βαλκανικής Χερσονήσου. Την άνοιξη του 335 π.Χ. ο Αλέξανδρος, ξεκινώντας από την Αμφίπολη, την οποία χρησιμοποίησε ως στρατιωτική και ναυτική βάση, πέρασε τους Φιλίππους και βρέθηκε στη χώρα των Θρακών. Όπως σημειώνει και ο Φλάβιος Αριανός, για τον Αλέξανδρο δεν φαινόταν σωστό να ξεκινήσει την εκστρατεία στην Ασία, χωρίς πρώτα να επικρατήσει στις φυλές που υπήρχαν γύρω από το βασίλειό του. Αυτό είναι εύλογο αν σκεφτούμε ότι θα έπρεπε οπωσδήποτε να είχε τα νότα του θωρακισμένα. Έτσι λοιπόν, με το στρατό του, αφού πέρασε τον ποταμό Νέστο, βρέθηκε στο όρο Σέμος, όπου οι ντόπιοι είχαν παραταχθεί σε μια κορυφή για να του κόψουν το δρόμο.
Σε ένα σημείο το οποίο ονομαζόταν Σίπκα είχαν σχηματίσει μάλιστα φράγμα με άμαξες, προφανώς φορτωμένες με πέτρες για να τις κυλήσουν εναντίον των ανερχόμενων Μακεδόνων. Ο Αλέξανδρος όμως αντιλήφθηκε το τέχνασμά τους και έδωσε εντολή στους στρατιώτες του να χαλαρώσουν την παράταξή τους και να προχωρούν πιο αραιά, έτσι που οι άμαξες να περάσουν ανάμεσά τους. Στο μεταξύ, ο ίδιος με τους υπασπιστές και τους αγριάνες ακοντιστές του χτύπησε από τα αριστερά τους αντιπάλους του και απέκρουσε την επίθεσή τους χάρη στους τοξότες του. Αυτές οι ενέργειες κέρδισαν αρκετό χρόνο ώστε η μακεδονική φάλαγγα να έρθει στο σημείο της μάχης, να επιτεθεί με τοπικά και να υποχρεώσει τους αντιπάλους του να τραπούν σε φυγή. Σε αυτή τη μάχη, ο Αρεανός μας πληροφορεί ότι έπεσαν περίπου 1500 αντίπαλοι του Αλεξάνδρου. Μετά από αυτή την πρώτη επιτυχία, ο Αλέξανδρος πέρασε τον Έμο και εισήλθε στη χώρα των Τριβαλών. Ο βασιλιάς των Τριβαλών, που λεγόταν Σύρμος, είχε καταφύγει σε ένα νησάκι του Δούναβη, το οποίο ονομαζόταν Πεύκη, μαζί με κάποιους Θράκες οι οποίοι είχαν υποχωρήσει από την προηγούμενη μάχη και με σημαντική δύναμη Τριβαλών. Κάποιοι όμως στάθηκαν πίσω για να αντιπαραταχθούν στον Αλέξανδρο σε ένα σημείο κοντά στο ποτάμι μπροστά σε μια βαθιά χαράδρα. Ο Αλέξανδρος και πάλι έκανε χρήση της επιδεξιότητας των τοξωτών του που με τα βέλη τους υποχρέωσαν τους αντιπάλους να βγουν από τη χαράδρα και να δώσουν παρατακτή μάχη. Το ιππικό του Αλεξάνδρου επιτέθηκε στο αριστερό τμήμα των Τριβαλών, ενώ ο υπόλοιπος στρατός χτύπησε το κέντρο, με τη φάλαγγα να είναι τελικά εκείνη που συνέτριψε κυριολεκτικά τους αντιπάλους. Οι Τριβαλοί σε αυτή τη μάχη έχασαν περίπου 3.000 πολεμιστές, ενώ ο Αριανός μας λέει ότι οι Μακεδόνες έχασαν μόλις 51 άντρες, 40 πεζούς και 11 ιππείς. Μετά και από αυτή τη δεύτερη νίκη, ο Αλέξανδρος έφτασε στις εκβολές του Ίστρου, όπου τον περίμενε ο στόλος. Ο Αλέξανδρος είχε αποφασίσει να περάσει τον Ίστρο και να δώσει μάχη εναντίον των Γετών, οι οποίοι κατοικούσαν στα εδάφη της σημερινής Ρουμανίας. Οι Γέτες ήταν λαός θρακικής καταγωγής, συγγενείς με τους Δάκες. Αργότερα αυτοί οι δύο λαοί συγχωνεύτηκαν και το 342 π.Χ. ο Φίλιππος ο Β, όταν υπέταξε το βασίλειο των Οδρυσσών, οι Γέτες ήταν υποχρεωμένοι να ενισχύουν με ιππείς το μακεδονικό στρατό. Απέναντι στον Αλέξανδρο τώρα είχαν συγκεντρωθεί 4.000 ιππείς και περίπου 10.000 πεζοί. Για να τους αντιμετωπίσει όμως ο Αλέξανδρος έπρεπε πρώτα να περάσει τον ποταμό. Έτσι, εκτός από τα πλοία του, χρησιμοποίησε τις δερμάτινες σκηνές των ανδρών του που τις γέμισε με ξερά χόρτα και κατασκεύασε έτσι ένα είδος φουσκωτών σκαφών. Η διάβαση του ποταμού Ίστρου έγινε νύχτα, σε ένα σημείο που παρήχε οπτική κάλυψη διότι ήταν σπαρμένο με ψηλά στάχια. Το πρωί, οι φαλαγγίτες άνοιξαν δρόμο με τις Άρισες και ακολούθησε το ιππικό. Κατόπιν, η φάλαγγα σε σχήμα τετραγώνου υπό την ηγεσία του Νικάνορος επιτέθηκε κατά των Γετών που δεν άντεξαν σε αυτή τη συνδυασμένη επίθεση ιππέων και πεζών και υποχώρησαν αρχικά προς μια οχυρωμένη πόλη. Πριν όμως οι Μακεδόνες επιτεθούν και σε αυτή την πόλη, οι Γέτες τρομοκρατημένοι την εγκατέλειψαν αφήνοντας πίσω τους πλούσια λάφυρα. Τη φύλαξη του συγκεκριμένου σημείου ο Αλέξανδρος την ανέθεσε στο Μελέαργο, ο οποίος αργότερα θα διακριθεί και κατά τη διάρκεια της εκστρατείας της Ασίας. Μετά και από αυτές τις εξελίξεις, ο Αλέξανδρος δέχθηκε αντιπροσωπεία από το Σύρμο και από μια φυλή των Κελτών που κατοικούσε στις ακτές του Ιωνίου, οι οποίοι ζήτησαν τη φιλία του. Ο Αλέξανδρος δέχτηκε, αλλά καθώς οι μεγαλόσωμοι Κέλτες του έκαναν ιδιαίτερη εντύπωση, τους ρώτησε τι ήταν αυτό το οποίο φοβούνταν περισσότερο, πιστεύοντας ότι θα ακούσει το όνομά του. Εκείνοι όμως το αποκρίθηκαν ότι φοβόντουσαν μόνο ένα πράγμα, να μην τους πέσει ο ουρανός στο κεφάλι, κάτι που σίγουρα δεν άρεσε στον Αλέξανδρο, ο οποίος τους αποκάλεσε αλαζόνες. Στη συνέχεια, ο Αλέξανδρος προχώρησε προς την περιοχή των Αγριανών. Δεν περιορίστηκε όμως στην περιοχή αυτή και συνέχισε προς την περιοχή της σημερινής Σόφια στη Βουλγαρία για να ξεκουράσει το στρατό του. Εκεί πληροφορήθηκε ότι ο Κλήτος, ο αδερφός του ηγεμόνα των Ηλυριών του Βάρδιλη, τον οποίο είχε νικήσει ο Φίλιππος στην αρχή της βασιλείας του, θα κινείτο εναντίον του. Με τον Κλήτο είχε συμμαχήσει και ο βασιλιάς των Ταλαβδίων, ο Γλαυκίας. Παρόλο όμως που αυτοί οι ηγεμόνες ήταν εναντίον του Αλεξάνδρου, ένας άλλος ηγεμόνας, ο βασιλιάς των Αγριανών, ο Λάγκαρος, στάθηκε στο πλευρό του. Ο Λάγκαρος κινήθηκε εναντίον των Αυταριατών, οι οποίοι ήταν αρχαίο ηλυρικό φύλο και δεν έπρεπε σε καμία περίπτωση να συμμαχίσουν με τον Γλαυκία και τον Κλήτο. Τον Γλαυκία και τον Κλήτο θα τους αντιμετώπιζε ο ίδιος ο Αλέξανδρος. Οι στρατιώτες του Κλήτου είχαν καταλάβει μια πόλη ονόματι Πέλιο ή Πήλιο, η οποία προστατευόταν από βουνά και αποδασωμένη περιοχή. Ο Αλέξανδρος αποφάσισε να τους επιτεθεί προτού φτάσει ο Γλαυκίας για να τους ενισχύσει. Η επίθεση του Αλεξάνδρου ήταν ευνηδιαστική και αποτελεσματική.
Όλοι οι στρατιώτες του Κλήτου κλείστηκαν στην πόλη, γύρω από την οποία ο Αλέξανδρος άρχισε να χτίζει περιτύχισμα για να μην έχουν καμία δυνατότητα διαφυγής ή ενισχύσεως. Φαίνεται πως οι Λυριοί, θαμπομένοι από την προέλαση των Μακεδόνων, είχαν προτιμήσει την άμυνα, εγκαταλείποντας κάθε επιθετική απόπειρα. Έτσι λοιπόν, ασφαλισμένοι στο Πήλιο και στα βουνά, έβλεπαν τον Αλέξανδρο να προχωράει. Παρόλο όμως που οι Λυριοί ήταν ασφαλισμένοι μέσα στο Πήλιο, με το πολιορκητικό τείχος το οποίο είχε φτιάξει ο Αλέξανδρος, ήταν σαν να προδίκαζε την έκβαση της μάχης και σαν να προειδοποιούσε τους αντιπάλους του ότι τους περίμενε η συντριβή. Όσο λοιπόν κι αν οι Λυριοί ήταν αρχικά πεπισμένοι ότι ο Αλέξανδρος θα έπεφτε στην παγίδα που του είχαν στήσει, άρχισαν ξαφνικά να αμφιβάλλουν και να αναρωτιούνται για το τι μελόταν να συμβεί. Έτσι, με αυτές τις πρώτες ενέργειες, ο Αλέξανδρος κέρδιζε κιόλας μια πρώτη ψυχολογική μάχη. Σε αυτό το σημείο να σημειώσω ότι το εν λόγω Πήλιο είχε οχυρωθεί από το Φίλιππο το Β για την αναχέτηση των εγκατεστημένων στα γύρω βουνά Ηλυριών. Τα πράγματα για τον Αλέξανδρο έγιναν δύσκολα όταν έφτασε και εκεί ο Γλαυκίας με τους δικούς στρατιώτες. Για τον Αλέξανδρο σε εκείνο το σημείο ήταν δύσκολο να επιτεθεί, γιατί μέσα στην πόλη υπήρχαν οι στρατιώτες του Κλήτου, ενώ από τα νότα θα μπορούσε να τους επιτεθεί ο Γλαυκίας. Γι' αυτό λοιπόν κινήθηκε διαφορετικά. Καταρχήν χρειαζόταν εφόδια και γι' αυτό το σκοπό έστειλε το Φιλότα πίσω στην Πεδιάδα για ανεφοδιασμό με πολλά υποζύγια προστατευμένα από ιππείς. Ο Γλαυκίας παρακολουθούσε την κίνηση αυτή και παρατάχθηκε στα γύρω βουνά για να επιτεθεί την κατάλληλη στιγμή στο Φιλότα. Ο Αλέξανδρος όμως, για να τον προστατεύσει, άφησε το υπόλοιπο στράτευμα να επιτηρεί την πόλη και αυτός με 400 ιππείς, τους υπασπιστές του, τους τοξότες και τους αγριάνες, κινήθηκε προς την κατεύθυνση του Γλαυκία, ο οποίος βλέποντας τον άμεσο κίνδυνο κυκλώσεως εγκατέλειψε τα βουνά και έτσι μπόρεσε ο Φιλότας να περάσει σώος και αυλαβής. Οπωσδήποτε οι περιοχές αυτές δεν προσφέρονταν για επιχειρήσεις που θα ήταν ευνοϊκές για τους Μακεδόνες, αλλά όταν ο Αλέξανδρος έφτασε σε ομαλό πεδίο, παρέταξε τη φάλαγγα σε βάθος 120 γραμμών και για την κάλυψη των πλευρών τοποθέτησε 200 ιππείς σε κάθε πλευρά. Με αυτό το σχηματισμό, ο Αλέξανδρος επιτέθηκε κατά των Ταλαβδίων που ήταν έξω από το φρούριο και καθώς αυτοί ήταν χωρισμένοι σε ομάδες για να κρατούν τα γύρω υψώματα, τους συνέτριψε εντελώς. Το ιππικό του Αλεξάνδρου και σε αυτό το σημείο έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Αφενός προστάτευε τις πλευρές του Αλεξάνδρου, αφετέρου με τις επελάσεις του διασκόρπισε τις ασύνδετες ομάδες των Ταλαβδίων και τους υποχρέωσε να τραπούν σε φυγή. Ούτε καν σε ένα λόφο που είχε οριστεί ως τόπος συγκεντρώσεως δεν μπόρεσε να συγκρατήσουν τους Μακεδόνες. Ο Αλέξανδρος τους συνέτριψε χτυπώντας τους από τα νότα, όντας επικεφαλής 2.000 αγριάνων ακοντιστών. Αφού λοιπόν ο Αλέξανδρος κατέλαβε και αυτό το λόφο, είχε πλέον την άνεση να παρακολουθεί τις κινήσεις των αντιπάλων του και να συντονίζει την κίνηση των δικών του δυνάμεων. Στον ποταμό Άψο, ένα ποταμό της κεντρικής Αλβανίας, θα δοθεί η επόμενη μεγάλη μάχη. Κατά τη διάβαση του ποταμού η σύγκρουση ήταν φοβερή, αλλά μπροστά στη συνδυασμένη επίθεση όλων των μονάδων του μακεδονικού στρατού οι αντίπαλοι υποχώρησαν. Ο Αλέξανδρος τοποθέτησε στη μία όχθη του ποταμού τις βαλιστικές μηχανές για να βάλουν προς την απέναντι όχθη, μην επιτρέποντας έτσι τον αντίπαλο να συνταχθεί και να παραταχθεί. Οι τοξότες του Αλεξάνδρου μάλιστα μπήκαν μέσα στον ποταμό και χτυπούσαν τους Ταλαβδίους από μικρότερη απόσταση ώστε να μην τολμούν να περάσουν την όχθη. Με αυτόν τον τρόπο ο Αλέξανδρος πέρασε το ποτάμι και 3 μέρες αργότερα, χάρη σε ανιχνευτές του, πληροφορήθηκε σε ποιο σημείο είχαν στρατοπεδεύσει ο Κλήτος και ο Γλαυκίας. Όταν λοιπόν πλησίασε το στρατόπεδό τους, εξαπέλυσε τους αγριάνες και τους τοξότες που κυριολεκτικά έπιασαν τους αντιπάλους τους στον ύπνο. Πολλοί πέθαναν πάνω στο κρεβάτι τους, άλλοι τράπηκαν σε φυγή και οι μακεδονικές δυνάμεις τους καταδίωξαν ως τα βουνά των Ταλαβδίων. Οι περισσότεροι μάλιστα για να γλιτώσουν πέταξαν τον οπλισμό τους για να μπορούν να τρέξουν πιο γρήγορα. Ο Κλήτος και ο Γλαυκίας κατόρθωσαν να ξεφύγουν, αλλά πλέον τα νότα της Μακεδονίας και από την περιοχή της Ηλυρίας είχαν καλυφθεί επαρκώς. Κανένας λαός των Βαλκανίων πλέον δεν μπορούσε να αποτελέσει απειλή για τον Αλέξανδρο. Τώρα πλέον ο νεαρός βασιλιάς είναι ακόμα ένα βήμα πιο κοντά στην πραγματοποίηση της θρυλικής εκστρατείας του στην Ασία. Φυσικά, στο διάστημα που ο Αλέξανδρος βρισκόταν στη Χερσόνησο του Έμου, δεν έπαψε ούτε στιγμή να ρέει προς τις ελληνικές πόλεις άφθονος περσικός χρυσός. Ο Δαρείος ο Τρίτος έστειλε στην Αθήνα ένα ποσό 300 ταλάντων, ένα ποσό το οποίο οι Αθηναίοι δεν δέχτηκαν, το δέχτηκαν όμως η Σπάρτη και κάποιες άλλες πόλεις. Στην Αθήνα είχε μεγαλύτερη επίδραση μια ψευδής πληροφορία. Ένας τραυματίας έφτασε στην πόλη, ο οποίος διαβεβαίωνε τους Αθηναίους πως είδε τον Αλέξανδρο να πέφτει νεκρός σε μάχη εναντίον των Τριβαλών.
Η είδηση αυτή, παρόλο που έγινε πιστευτή, κανείς δεν έσπευσε να ενισχύσει τους Θηβαίους που πολιορκούσαν τη μακεδονική φρουρά στην Καδμία. Ο Αλέξανδρος τα πληροφορήθηκε όλα αυτά όταν ακόμα βρισκόταν στην Ηλυρία. Αφότου όμως τελείωσε με τη συγκεκριμένη εκστρατεία, έπρεπε οπωσδήποτε να κατευθυνθεί γρήγορα προς τον νότο. Όταν έφτασε μπροστά από τα θηβαϊκά τείχη, στρατοπέδευσε στο βόρειο μέρος κατά το Ιολάου Τέμενος και περίμενε την παράδοση των Θηβών. Οι προσκύμενες προς τον Αλέξανδρο πηγές αποδίδουν σε αυτόν μια τάση για συμβιβασμό, ενώ προσάπτουν στους Θηβαίους αδιαλαξία. Λέγεται μάλιστα ότι ο Αλέξανδρος πρότεινε τη χορήγηση αμνηστίας, οι Θηβαίοι όμως ανταπέτησαν την παράδοση των στρατηγών Παρμενίωνος και Αντιπάτρου, κάτι το οποίο φυσικά δεν έγινε αποδεκτό. Μετά από αυτό, οι Θηβαίοι κάλεσαν όποιον επιθυμούσε να συμπράξει με αυτούς και με τον Πέρση βασιλιά. Σε αυτό το σημείο είναι λογικό να διατυπώνονται αμφιβολίες για την ορθότητα των απόψεων αυτών, ότι δήθεν δηλαδή ο Αλέξανδρος έφτασε μπροστά στη Θήβα με συμβαστικές διαθέσεις, καθώς η Θήβα λόγω της ευνηδιαστικής καθόδου του είχε απομονωθεί, δεν είχε από πουθενά ενισχύσεις και μια προσφορά αμνηστίας θα ήταν για αυτή ένα δώρο. Ο Αλέξανδρος αρχικά παρέμεινε αδρανής στο τέμενος του Ιολάου, προσμένοντας την παράδοση των Θηβών. Μετά την παρέλευση όμως λίγων ημερών και αφού οι Θηβαίοι χτύπησαν την προφυλακή των Μακεδόνων, μετακίνησε το στρατό του προς το νότιο μέρος των Πυλών. Ο λόγος ήταν προφανής, ήθελε να κόψει κάθε δυνατότητα επαφής με την Αθήνα ή ενισχύσεως από αυτήν. Βέβαια, οι Θηβαίοι, αφού είχαν τον εχθρό στην καρδιά της πόλης, είχαν σκάψει γύρω από την Ακρόπολη βαθύτατη τάφρο. Ο Αριανός αναφέρει πως η σύγκρουση Μακεδόνων και Θηβαίων άρχισε κάπως ανορθόδοξα. Συγκεκριμένα λέει πως ο Περδίκας άρχισε πρώτος στην επίθεση χωρίς να περιμένει το σύνθημα του Αλεξάνδρου. Ακολούθως, αφού το μιμήθηκε και ο Αμίντας, ο Αλέξανδρος, βλέποντας τους δύο αξιωματικούς του να προκινδυνεύουν, έδωσε εντολή για γενικευμένη επίθεση. Ο Περδίκας εντωμεταξύ είχε περάσει το πρώτο χαράκωμα και έκανε επίθεση στο δεύτερο. Στη φάση αυτή τραυματίστηκε και αποσύρθηκε από τη μάχη. Σε αυτή την πρώτη σύγκρουση έπεσαν 70 Μακεδόνες τοξότες και ο αρχηγός τους Ευρυβότας από την Κρήτη. Οι Θηβαίοι τότε πήραν θάρρος, αντεπιτέθηκαν και απόθυσαν τους Μακεδόνες ως το στρατόπεδο του Αλεξάνδρου. Κατά την καταδίωξη όμως έχασαν τη συνοχή τους και αυτό ο Αλέξανδρος φρόντισε να το εκμεταλλευτεί αμέσως. Διέταξε τη φάλαγγά του να επιτεθεί και οι Θηβαίοι ανατράπηκαν και υποχώρησαν. Στη σύγχυση ή στον πανικό τους δεν φρόντισαν να κλείσουν τις πύλες και έτσι μπήκαν μέσα και οι Μακεδόνες. Αυτοί με τη σειρά τους ενώθηκαν με τη μακεδονική φρουρά και στράφηκαν προς το Αμφίο, την τελευταία εστία αντιστάσεων των Θηβαίων, οι οποίοι έκαναν μία ακόμη απεγνωσμένη προσπάθεια να σπάσουν τον κλειό. Ο Διόδωρος Σικελιώτης κάνει λόγο για τη γενναιότητα των Θηβαίων, οι οποίοι δεν υπολόγισαν τίποτα και συμπλέκονταν με τους αντιπάλους τους όπου τους συναντούσαν. Ακόμα και όταν η πόλη είχε πια κυριευθεί, κανένας Θηβαίος δεν έδειχνε διάθεση να παραδοθεί ούτε να παρακαλέσει Μακεδόνα πέφτοντας στα πόδια του για να του χαρίσει τη ζωή. Από την άλλη, αυτό το πάθος και η ανδρεία τους δεν έκανε τους Μακεδόνες να δείξουν αίσθημα μεγαλοψυχίας. Μετά την κατάληψη των Θηβών, ο Αλέξανδρος, επειδή γνώριζε τις αντιπάθειες μεταξύ των ελληνικών πόλεων, μετέφερε την ευθύνη της τιμωρίας των Θηβαίων στους βιωτούς συμμάχους του. Οι Πλατεείς, οι Θεσποιείς και οι Ορχομένοι πρότειναν μια τιμωρία πάρα πολύ σκληρή, την οποία αποδέχτηκε ευχαρίστως ο Αλέξανδρος. Η τιμωρία αυτή ήταν η διαρκής κατοχή της Καδμίας από τη μακεδονική φρουρά, ανδραποδισμός, δηλαδή δουλοποίηση των αιχμαλώτων πλην των ιερέων, και τέλος η καταστροφή των Θηβών με εξαίρεση ορισμένα μόνο σπίτια. Αυτή η σκληρή τιμωρία των Θηβών προκάλεσε ταραχή και φόβο στους υπόλοιπους Έλληνες και καμία πόλη πλέον δεν θα τολμούσε να εναντιωθεί στον Αλέξανδρο. Βλέπουμε δηλαδή ότι ο Αλέξανδρος σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση δεν έδειξε τη μεγαλοψυχία των Σπαρτιατών, οι οποίοι στο αίτημα των συμμάχων μετά την κατάληψη των Αθηνών το 404 π.Χ. για πλήρη καταστροφή της πόλης της Αθήνας, είχαν απαντήσει ότι είναι ανεπίτρεπτο μια πόλη ελληνική να δουλοποιηθεί, μια πόλη η οποία όταν η Ελλάδα αντιμετώπιζε μεγάλους κινδύνους είχε προσφέρει στους Έλληνες πάρα πολύ μεγάλο καλό. Ο Αλέξανδρος όμως σε αυτή την περίπτωση σκεφτόταν την εκστρατεία στην Ασία και δεν ήθελε με τίποτα να έχει στα ανώτατου αντιπάλους. Επιπλέον, για την εκστρατεία εναντίον των Περσών χρειαζόταν χρήματα. Έτσι, από την πώληση 30.000 αιχμαλώτων, το μακεδονικό θησαυροφυλάκιο απεκόμισε 440 τάλαντα. Πάντως, ο Αλέξανδρος χάρισε τη ζωή στην Τιμόκλεια, την αδελφή του στρατηγού Θεαγέννη, ο οποίος ήταν αρχηγός του Θηβαϊκού στρατού στη μάχη της Χερόνιας.
Όσον αφορά την Τιμόκλεια, λέγεται πως κάποιος αξιωματικός του Αλεξάνδρου από τη Θράκη της είχε συμπεριφερθεί με πολύ άνανδρο και βάναυσο τρόπο και επιπλέον την υποχρέωσε να του δείξει το μέρος όπου είχε κρύψει το θησαυρό της. Η Τιμόκλεια τον οδήγησε σε ένα ξερό πηγάδι και του είπε να σκύψει για να δει το θησαυρό. Ανυποψίαστος ο αξιωματικός έσκυψε και η Τιμόκλεια τον έσπρωξε και τον έριξε στον πάτο του πηγαδιού. Μετά το θάνατο του αξιωματικού, η Τιμόκλεια οδηγήθηκε μπροστά στον Αλέξανδρο, ο οποίος εντυπωσιασμένος από την τόλμη της τη ρώτησε ποια είναι. Όταν αυτή του αποκρίθηκε πως είναι η αδελφή του Θεαγέννη, ο οποίος είχε πέσει στη μάχη της Χερώνιας, ο Αλέξανδρος της χάρισε τη ζωή. Μετά από όλα αυτά, ο Αλέξανδρος ήταν πλέον έτοιμος να προχωρήσει εναντίον της Περσικής Αυτοκρατορίας. Οι Πέρσες έκαναν ακόμα μια προσπάθεια να στρέψουν τη μία ελληνική πόλη εναντίον της άλλης, αλλά τώρα πλέον κανείς δεν μπορούσε να αποτρέψει την επέλαση του Αλεξάνδρου. Ο Αλέξανδρος με τη σκληρή του απόφαση δεν είχε μόνο στόχο να πλήξει τη Θήβα, αλλά και να καταπλήξει την Αθήνα. Σύμφωνα με τον Αριανό, οι Αθηναίοι όταν έφτασε είδηση για την καταστροφή των Θηβών γιόρταζαν τα Ελευσίνια. Σταμάτησαν όμως οι τελετές, συγκέντρωσαν τον πληθυσμό στην πόλη και έκαναν σύναξη στην Πνίκα. Ο Δημάδης, ο ευνοούμενος δρύτορας του Φιλίππου, πρότεινε να σταλεί πρεσβεία στον Αλέξανδρο για να το συγχαρεί που γύρισε σώος από την εκστρατεία εναντίον των Ηλυριών και των Τριβαλών και που τιμώρησε τους Θηβαίους. Ο Αλέξανδρος δέχτηκε με ευχαρίστηση την πρεσβεία, παρότι δεν αγνοούσε το γεγονός ότι οι Αθηναίοι είχαν υποθάλψει το κίνημα στη Θήβα. Δεν ήθελε όμως άλλη αιματοχυσία. Τώρα στο μυαλό του βρισκόταν μόνο η εκστρατεία εναντίον της Ασίας και χρειαζόταν τα αθηναϊκά πλοία. Απέτησε όμως να το παραδοθούν 10 ισχυροί Αθηναίοι πολίτες. Ο Δημοσθένης, ο Υπερίδης, ο Λικούργος, ο Πολύευκτος, ο Μυροκλής και 5 στρατιωτικοί, ο Χάρης, ο Χαρίδημος, ο Διότιμος, ο Εφιάλτης και ο Θρασίβουλος. Ασφαλώς ο λαός της Αθήνας ήθελε να κρατήσει η πόλη την αξιοπρέπειά της, από την άλλη όμως πολλοί ήταν αυτοί οι οποίοι ζήγιζαν τη συμφορά των Θηβαίων και φοβούνταν μήπως και η δική τους πόλη έχει την ίδια τύχη. Τότε μεταξύ άλλων ανέβηκε στο βήμα ο στρατηγός Φωκίων, ο οποίος πρότεινε να αντισταθούν οι Αθηναίοι μέχρι σε σχάτων και μάλιστα καταδίκασε την ανανδρεία εκείνων που δεν ήθελαν να πέσουν για την πατρίδα τους. Ο λαός όμως είχε φοβηθεί τόσο πολύ ώστε κατέβασε το ρήτορα με αποδοκιμασίες από το βήμα. Τότε έλαβε το λόγο ο Δημοσθένης. Ο ρήτορας, στην προσπάθειά του να σώσει τον εαυτό του και τους υπόλοιπους, προσπάθησε να πείσει τον αθηναϊκό λαό ότι δεν έπρεπε να τους στείλουν στον Αλέξανδρο. Ο Δημάδης ζήτησε την έγκριση του λαού να μεταβεί ο ίδιος προς τον Αλέξανδρο για να τον παρακαλέσει να παραιτηθεί από την αξίωσή του, δηλαδή να του σταλούν οι 10 δημοκρατικοί ηγέτες. Εκμεταλλευόμενος την παλιά φιλία που είχε αναπτύξει με τους ηγεμόνες της Μακεδονίας, ο Δημάδης πίστευε πως μπορούσε να φέρει σε πέρα στην αποστολή του. Ο Πλούταρχος ωστόσο σημειώνει πως ο Δημάδης, που ήταν φιλοχρήματος, πληρώθηκε για αυτή την αποστολή με το σεβαστό ποσό των 5 ταλάντων από τους 10 υποψήφιους ομήρους. Ανάλογες είναι και οι πληροφορίες του Διοδόρου του Σικελιώτη, ο οποίος λέει πως ο Δημάδης έπραξε ως εξής. Πρότεινε να εγκριθεί ένα ψήφισμα γραμμένο με πολλή τέχνη, με το οποίο να ζητείται συγγνώμη και συγχώρεση για τους 10 άντρες και ότι ο Δήμος θα αναλάβανε την ευθύνη να τους τιμωρήσει αν προέκυπταν στοιχεία ενοχής. Ο Δήμος ενέκρινε το ψήφισμα και μαζί με άλλους έστειλε το Δημάδη να συναντήσει τον Αλέξανδρο με μια στερνή παράκληση. Να δεχθούν στην πόλη τους λίγους Θηβαίους δημοκρατικούς, οι οποίοι ζητούσαν άσυλο στην πόλη της Παλάδος. Ο Δημάδης με τη ρητορική του δεξιοτεχνία κατάφερε να σαγηνεύσει τον Αλέξανδρο και να τον πείσει για την αθωότητα των 10 συμπολιτών του, πετυχαίνοντας την απαλλαγή τους από την ομηρία που πιθανώς θα ισοδυναμούσε με θάνατο. Ο Αλέξανδρος, αφού είχε πετύχει την αποστολή του να ταπεινώσει τους Αθηναίους, είχε κάθε λόγο την ώρα που ετοιμαζόταν για τη μεγάλη εκστρατεία να δείξει πως ξέρει να συγχωρεί. Έτσι, με αυτή τη μεγαλοψυχία θα δέσμευε ηθικά τους Αθηναίους να μην αρνηθούν την παρουσία του στόλου τους στη διεξαγωγή της εκστρατείας. Πάντως, ως ένα βαθμό ο Αλέξανδρος είχε δίκιο για την απέτησή του να το παραδοθούν οι Αθηναίοι στρατηγοί, οι πιο αξιόμαχοι από όσους δρούσαν εκείνη την εποχή και οι μόνοι που ήταν ικανοί να του αντιπαραταχθούν. Ιδιαίτερα επικίνδυνος λόγω μακράς πολεμικής εμπειρίας σε αγώνες με τους Μακεδόνες ήταν ο στρατηγός Χαρίδημος και γι' αυτό ο Αλέξανδρος επέμεινε στην παράδοσή του. Ο Χαρίδημος όμως πρόλαβε και κατέφυγε στα Σούσα, όπου ο Δαρείος το δέχτηκε με χαρά.
Ταυτόχρονα εγκατέλειψαν την Αθήνα οι στρατηγοί Θρασίβουλος και Εφιάλτης και πήγαν στο Σίγιο, όπου ο Μέμνων ο Ρόδιος, που ήταν από καιρό στην υπηρεσία των Περσών, συγκέντρωνε στρατό αποτελούμενο από Έλληνες μισθοφόρους. Επίσης, την Αθήνα εγκατέλειψε και ο στρατηγός Χάρης και έτσι ουσιαστικά η πόλη έμεινε ακέφαλη στρατιωτικά. Ο μόνος σοβαρός στρατηγός ήταν ο Φωκίων, αλλά αυτός δεν ήταν πρόθυμος να εμπλέξει την πόλη σε νέες πολεμικές περιπέτειες. Εν τω μεταξύ, ο Αλέξανδρος είχε επανέλθει στη Μακεδονία και είχε αρχίσει την προετοιμασία. Ιδιαίτερα ευλαβής έκανε πρώτα τελετή θυσία στο Δία που την είχε καθιερώσει ο Αρχέλαος. Τίμησε τους Ολυμπιακούς Αγώνες που γίνονταν στις Αιγές και καθώς πιθανολογεί ο Αριανός οργάνωσε αγώνες προς τιμή των Μουσών. Τότε διαδόθηκε η φήμη ότι το άγαλμα του περίφημου μουσικού Ορφέα από τη Θράκη ίδρωνε συνεχώς. Τότε ο Αρίστανδρος, ο μάντης από την Τελμισσό, είπε στον Αλέξανδρο ότι αυτό ήταν σημάδι και έδειχνε πως οι ποιητές, οι μουσικοί και οι οδοποιοί θα κουραστούν πολύ, θα ιδρώσουν για να είναι ικανοί να τραγουδούν για τα σπουδαία έργα που θα πράξει ο Αλέξανδρος στην Ασία και δεν χρειαζόταν τίποτα περισσότερο για εκείνον ώστε να αρχίσει τις προετοιμασίες με περισσότερο ζήλο. Όσον αφορά τώρα το εκστρατευτικό σώμα, τον κορμό του τον αποτελούσαν φυσικά οι Μακεδόνες. Την άνοιξη του 334 π.Χ. όλα ήταν έτοιμα. Συνολικά, ο στρατός του Αλεξάνδρου αριθμούσε περί τις 30.000, κατά άλλους περίπου 40.000. Η βάση του στρατού του ήταν η Φάλαγγα, την οποία πλαισίωναν 1.500 εκλεκτοί Θεσσαλίοι πις. Το κοινό των Ελλήνων είχε δώσει στον Αλέξανδρο 7.000 πεζούς, 600 υπείς και 160 τριήρεις. Οι υπείς των Μακεδόνων ήταν όλοι αριστοκράτες και συγκροτούσαν το λεγόμενο εταιρικό ιππικό, το οποίο ήταν χωρισμένο σε ύλες με προέχουσα τη λεγόμενη βασιλική ύλη που κατά τη μάχη είχε αρχηγό τον Αλέξανδρο. Φυσικά από την εκστρατεία θα μπορούσαν να λείπουν και οι περίφημοι αγριάνες ακοντιστές. Υπήρχε ακόμη στο στράτευμα το απαραίτητο μηχανικό προσωπικό για την κατασκευή γεφυρών, δρόμων και πολιορκητικών μηχανών. Τέλος, υπήρχαν και οι λεγόμενοι βηματιστές, οι ανιχνευτές δηλαδή που προπορεύονταν του στρατού. Τα οικονομικά του Αλεξάνδρου όμως ήταν στενά. Ο Αριστόβουλος γράφει πως στο ταμείο υπήρχαν μόλις 70 τάλαντα. Για να ολοκληρώσει τις προετοιμασίες του, ο Αλέξανδρος πήρε δάνειο 800 ταλάντων και εύλογα γεννιέται το ερώτημα από ποιον ή από ποιους δανείστηκε, με ποιους όρους και πώς έγινε η εξόφληση του δανείου. Δυστυχώς όμως καμία πηγή δεν υπάρχει η οποία να το αναφέρει αυτό με σιγουριά. Πάντως, ο ίδιος ο Αλέξανδρος για να δώσει το παράδειγμα της ανεδιοτέλειας μοίρασε στους φίλους του όλα τα υπάρχοντά του. Όταν κάποιος από αυτούς το ρώτησε «Και τι σου απομένει εσένα τώρα», ο Αλέξανδρος είπε «Η ελπίδα». Οι Μακεδόνες μαχητές στο σύνολό τους ήταν σκληροτράχυλοι, σκληραγωγημένοι, άριστα εκπαιδευμένοι, αυτάρκες και απτόητοι όπως και ο Αλέξανδρος. Αν μη τι άλλο, πολλές δυναμικές προσωπικότητες συγκροτούσαν το στρατό του Αλεξάνδρου. Ο Παρμενίων, ο γενικός αρχηγός του Πεζικού, η γη του Φιλότας και Νικάνορ, ο Αντίγονος που διοικούσε τους νότιους Έλληνες, οι 5 αρχηγοί της Φάλαγγας, Κρατερός, Κίνος, Περδίκας, Αμίντας και Μελέαργος. Και φυσικά οι προσωπικοί φίλοι του Αλεξάνδρου όπως ο Ηφαιστίων, ο Νέαρχος και ο Πτολεμαίος, ο Σέλευκος, ο μετέπειτα ιδρυτής του βασιλείου της Συρίας, ο Λυσίμαχος μετέπειτα βασιλιάς της Θράκης, ο Λαομέδων και ο Κλήτος ο Μαύρος. Ακόμη μεταξύ των ευνοουμένων του Αλεξάνδρου ήταν και κάποιος ο οποίος δεν ήταν Μακεδόν, ο Ευμένης ο Καρδιανός, από την καρδία της Ανατολικής Θράκης, στον οποίο ο Αλέξανδρος ανέθεσε τη σύναξη των καθημέρα πεπραγμένων, ένα είδος δηλαδή στρατιωτικού ημερολογίου που θα ήταν πολύτιμο αν είχε σωθεί. Εκτός από πολεμιστές όμως, στο επιτελείο του Αλεξάνδρου συμπεριλαμβάνεται και ένας σπουδαίος πνευματικός κύκλος ιστορικών, φιλοσόφων και επιστημόνων, που σημαίνει ότι ο Αλέξανδρος δεν πήγαινε απλά να κατακτήσει, αλλά και να ερευνήσει. Τον κύκλο αυτό τον αποτελούσαν ο Καλισθένης, φιλόσοφος και ανιψιός του Αριστοτέλη από την Όλυθο, ο Ανάξαρχος, ο Αριστόβουλος και ο Ανδροσθένης. Τη διοίκηση της Μακεδονίας κατά τη δική του απουσία, ο Αλέξανδρος την ανέθεσε στον έμπειρο στρατηγό Αντίπατρο, στον οποίο άφησε σημαντική δύναμη 12.000 πεζών και 1.500 υπαίων. Ο Αντίπατρος ήταν πολύτιμος συνεργάτης και του Φιλίππου, αλλά οι σχέσεις του με την Ολυμπιάδα δεν ήταν καθόλου καλές. Ο Αλέξανδρος δεν εμπιστεύτηκε στον Αντίπατρο μόνο τη διοίκηση της Μακεδονίας, αλλά και την εποπτεία στην υπόλοιπη Ελλάδα. Έδρα του φυσικά ήταν η Πέλα, αλλά θα έπρεπε πάντα να έχει στο νου του και τις περιοχές βόρεια αυτής,
δηλαδή τις περιοχές στην οποία κατοικούσαν οι Λυριοί, οι Τριβαλοί και οι Αγριάνες. Επίσης ο Αντίπατρος θα έπρεπε να έχει στο νου του τη συμπεριφορά των Ηλυριών, των Τριβαλών, των Αγριανών και των υπόλοιπων θρακικών φυλών. Όσον αφορά την Περσία τώρα, στην εποχή του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου δεν ήταν η Περσία των παλαιότερων καιρών. Η απέραντη αυτοκρατορία αντιμετώπιζε χρόνια κρίση, καθώς παρουσιάζονταν φυγόκεντρες τάσεις που αργά ή γρήγορα θα έφεραν τη διάσπασή της. Το μαχητικό επίπεδο και τα τεχνικά μέσα του περσικού στρατού ήταν χαμηλά. Όλα ήταν απαρχαιωμένα και οι στρατιωτικές δυνάμεις, παρότι ήταν πολυπληθείς, δεν ήταν το ίδιο αξιόμαχες με τις ελληνικές. Πάνω σε αυτό, ο Ξενοφών στα ελληνικά του γράφει το εξής: ο Πέρσης βασιλιάς μπορεί βέβαια να έχει πάρα πολλούς αρτοποιούς, μαγείρους, εινοχώους και θυρωρούς, αλλά άντρες ικανούς που θα μπορούσαν να πολεμήσουν με τους Έλληνες, όσο πολύ και αν τους αναζητήσει, τέτοιους δεν θα δει. Μοναδική πηγή ισχύως των Περσών ήταν τα χρήματα, με τα οποία διασπούσαν τους Έλληνες ή τους έκαναν μισθοφόρους. Αλλά και αυτό δεν λειτουργήσε προς όφελός τους, διότι οι Έλληνες, με το να μάχονται συνεχώς μεταξύ τους, έστω ενισχυόμενοι από τον Περσικό Χρυσό, ανέβαζαν συνεχώς την πολεμική τους τεχνική. Ουσιαστικά, η στρατιωτική δύναμη των Περσών είχε περιέλθει στα χέρια μισθοφόρων Ελλήνων. Υπολογίζεται πως όταν ο Αλέξανδρος ξεκίνησε για την Ασία, τουλάχιστον 30.000 Έλληνες μισθοφόροι ήταν στην υπηρεσία διαφόρων σατραπών και του Πέρση βασιλιά. Στις αρχές της Άνοιξης του 334 π.Χ. ο Αλέξανδρος με το στρατό του αναχώρησε από την Πέλα και πήγε στην Αμφίπολη που ήταν η βάση της εκκίνησης. Εκεί έκανε θυσία προς τιμήν του ήρωα Πρωτεσίλαου που πρώτος κατά την εκστρατεία της Τρίας πάτησε την ασιατική γη αλλά έπεσε αμέσως. Φτάνοντας στην Τρία, ο Αλέξανδρος αφιέρωσε τη δική του πανοπλία στο ναό της Αθηνάς και σε αντάλλαγμα πήρε συμβολικά την εκεί φυλασσόμενη πανοπλία του Αχιλλέα. Επίσης, ο ίδιος έκανε θυσία προς τιμή του Αχιλλέα και ο Ηφαιστίων προς τιμή του Πατρόκλου. Ο Αριανός τονίζει ιδιαίτερα και τη θυσία που έκανε ο Αλέξανδρος προς τιμή του Πριάμου, με σκοπό να κατευνάσει την οργή του Τροαδίτη βασιλιά για να μην πέσει πάνω στο στρατό του. Πάντως, αφού ο Αλέξανδρος πέρασε τον Ελίσποντο, έπρεπε να σκεφτεί προς ποια κατεύθυνση θα έπρεπε να κινηθεί. Η συνέχεια της εκστρατείας όμως ήταν επιβεβλημένη. Εν τω μεταξύ, οι Πέρσες σατράπες είχαν συγκεντρωθεί στη Ζέλια που ελέγχει το μικρό ποταμό Γρανικό, τον οποίο απαραίτητος έπρεπε να περάσει ο Αλέξανδρος για να φτάσει στο Δασκύλιο, τον επόμενο σταθμό της πορείας του. Σύμφωνα πάντα με τον Αριανό, οι αρχηγοί των Περσών ήταν ο Αρσάμις, ο Ρεομήθρης, ο Πετίνης, ο Νιφάτης, ο Αρσίτης και ο ισχυρότερος όλων, ο σατράπης της Λιδίας και της Ιωνίας, ο Σπιθριδάτης. Μεταξύ αυτών ήταν και ο Μέμνον ο Ρόδιος, αλλά όλοι αυτοί είχαν μία και μόνο εντολή από τον Πέρση βασιλιά, να διαλύσουν το στρατό του Αλεξάνδρου. Η πρώτη μεγάλη μάχη μεταξύ του Αλεξάνδρου και των Περσών θα γίνει στον περίφημο Γρανικό ποταμό, αλλά αυτό είναι κάτι για το οποίο αξίζει ολόκληρο ξεχωριστό βίντεο και θα γίνει κάποια στιγμή στο μέλλον. Προς το παρόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like και να το κοινοποιήσετε, πατήστε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο, να είστε όλοι καλά.